Εάν αποφεύγετε τα κρεμμύδια επειδή σας προκαλούν δάκρυα στα μάτια και άσχημη αναπνοή, πρέπει να γνωρίζετε ότι χάνετε αμέτρητα ωφέλη από αυτό το βολβώδες λαχανικό. Εκτός από την υψηλή περιεκτικότητά του σε βιταμίνη C και φυτικές ίνες, το κρεμμύδι προσφέρει μεγάλη ποσότητα κερκετίνης. Ένα φλαβονοειδές που είναι γνωστό πως καταπολεμά τις ελεύθερες ρίζες στον οργανισμό και μειώνει τον κίνδυνο καρδιαγγειακής νόσου, εγκεφαλικού επεισοδίου και διαφόρων τύπων καρκίνου. Ανεξάρτητα από τα διατροφικά ωφέλη, το κρεμμύδι έχει και άλλες εκπληκτικές χρήσεις στην καθημερινή μας ρουτίνα. Ένα έντομο αποθητικό. Η μυρωδιά του κρεμμυδιού ενοχλεί τα έντομα. Τοποθετήστε ένα μπολ με κρεμμύδια κομμένα σε φέτες στα μέρη του σπιτιού όπου εντοπίζετε το πρόβλημα και θα απαλλαγείτε άμεσα από αυτά. Κρατήστε τα κουνούπια μακριά σας, τρίβοντας το σώμα σας με ένα φρεσκοκομμένο κρεμμύδι πριν βγείτε έξω. Βέβαια, είναι πιθανό ότι θα κρατήσετε μακριά και τους φίλους σας. 2 επίδεσμος για μικρά κοψίματα. Η φλούδα του κρεμμυδιού είναι λεπτή και μεμβρανώδης και κολλάει εύκολα στο δέρμα, προκειμένου να σταματήσει μια αιμορραγία. Δεν χρειάζεται να βάλετε κάποιο απολυμαντικό, καθώς το κρεμμύδι έχει αντισηπτικές ιδιότητες. 3 βαφή για χειροτεχνίες. Γεμίστε ένα καλσόν με κόκκινες ή κίτρινες φλούδες κρεμμυδιών και δέστε το. Βάλτε τις σε μία κατσαρόλα, βράστε τις για 20-30 λεπτά και στη συνέχεια πετάξτε το καλσόν μαζί με τις φλούδες. Το χρωματισμένο νερό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη βαφή αυγών, χαρτιού ή υφάσματος. 4 ελιξίριο για την αυτεία. Φτιάξτε χυμό από ένα άσπρο ή κίτρινο κρεμμύδι. Ένα λάξ κάθε 5 λεπτά, θα πίνετε 2 κάπα λάμδα. Χυμό κρεμμυδιού και 2 κάπα λάμδα. Κρύο τσάι μέντας. Η τάση για έμετο θα πρέπει να σταματήσει αμέσως και η ναυτία θα υποχωρήσει μέσα σε 15 λεπτά. 5 εξουδετερώνει οσμές. Τα κομμένα και ελαφρώς λιωμένα κρεμμύδια θα απορροφήσουν τις δυσάρεστες μυρωδιές, ιδιαίτερα αυτές από φρέσκα μπογιά ή βερνίκι. Απλά τοποθετήστε τα σε ένα μπολ με λίγο νερό και αφήστε το στη μέση του δωματίου. 6 καθαρισμός χάρας. Κόψτε ένα κρεμμύδι στη μέση και καρφώστε το σε ένα πυρούνι. Ανοίξτε τον φούρνο σε χαμηλή θερμοκρασία και τρίψτε τις χάρες με το κρεμμύδι μέχρι να καθαρίσουν και να είναι πάλι έτοιμες για χρήση. 7 ζαλάδες. Εισπνεύστε τη μυρωδιά ενός φρεσκοκομμένου κρεμμυδιού όταν αισθάνεστε αστάθεια. Το κρεμμύδι έχει την ιδιότητα να αντισταθμίζει το αίσθημα ζάλης. 8 σκουριασμένα μαχαίρια. Αφαιρέστε τη σκουριά από ένα παλιό μαχαίρι κόβοντας επανειλημμένα ένα κρεμμύδι έως ότου η λεπίδα καθαρίσει εντελώς. 9 σκλήθρες. Οι ενοχλητικές και επώδυνες σκλήθρες που μπαίνουν στο δέρμα και δεν βγαίνουν εύκολα με τσιμπιδάκι, τώρα μπορούν να αφαιρεθούν εύκολα με ένα κρεμμύδι. Χρησιμοποιήστε κολλητική ταινία για να στερεώσετε ένα μικρό κομμάτι κρεμμυδιού πάνω στην περιοχή που μπήκε η σκλήθρα. Κρατήστε το σφιχτά στη θέση του για 1 ώρα και στη συνέχεια αφαιρέστε τη προσεκτικά. Για τις πιο δύσκολες περιπτώσεις, αφήστε το κρεμμύδι όλη τη διάρκεια της νύχτας. 10 πάγος στο παρμπρίζ. Μην κουράζεστε το πρωί ξύνοντας τον πάγο από το παρμπρίζ του αυτοκινήτου σας. Τρίψτε το τζάμι με ένα φρεσκοκομμένο κρεμμύδι από το προηγούμενο βράδυ και το παρμπρίζ δεν θα πιάσει πάγο. Με τις τόσες εκπληκτικές χρήσεις που έχουν στη ζωή μας, μάλλον ποτέ δεν θα έχουμε αρκετά κρεμμύδια.